καλές και εθνικές. Είχαμε με το νέο σύστημα πολλές συνεχόμενες μέρες παιχνίδια για τις εθνικές ομάδες. Όμως τελειώσαν όλα αυτά και επιστρέφουμε σε πρωταθλήματα. Επιτέλους. Τι λες να πούμε πρώτα. Ξεκινήσουμε από Αγγλία. Έχουμε το Σάββατο το μεσημέρι, 3 παρατέταρτο, Manchester City Tottenham. Νομίζω είναι το πιο σημαντικό match στην Αγγλία. Δεν ξέρω πώς το βλέπεις. Εντάξει. Όσο κυλάει το πρωτάθλημα, για μένα ο Πελεγκρίνη βρίσκεται πιο πολύ με την πλάτη στο δίχτυο κάποιο τρόπο. Όχι ότι κινδυνεύει να απολυθεί κάτι τέτοιο. Απλά με μια Τσέλσι να πηγαίνει τρένο, είναι αναγκασμένο να παίρνει μια τέτοια αποτελέσματα. Και είναι ένα αντίπαλο που μπορεί να του δημιουργήσει προβλήματα. Τότε να μην την έχει δείξει σταθερότητα, πιστεύω θα το πάρει το μάτς. Τώρα, σκέψω ότι πέρυσι, αν δεν κάνω λάθος, είχε χάσει τότε να τη City 6-0 και 5-1. Ο Ποκετίνο είπε ότι δεν μετράνε αποτελέσματα τα περσινά, άλλη ομάδα πέρυσι, άλλη ομάδα φέτος, άλλοι παίχτες, άλλοι προπονητές. Αλλά νομίζω ότι η City εύκολα ή δύσκολα θα το πάρει το μάτσο. Ο Τζέκο είναι σε καλή κατάσταση. Την κλείτωσε και στην τελευταία αγωνιστική εκεί πέρα με την Άστον Βίλα. Ήταν βρέθηκαν κοντά στην Κέλα πάλι. Αλλά τα κατάφεραν, ναι, με τον Αγουέρο. Σε καλή κατάσταση ο Τζέκο. Με τον Κομπανί αντίπαλη μέσα στην εβδομάδα. Κομπανί που θα τον κεράσει και μπύρα μα βάλει γκολ στην Τότεναμ. Νομίζω ότι δεν θα έχουν πάρα πολλά προβλήματα τουλάχιστον. Για την Τσέλσι δεν υπάρχει κάτι τρομερό να πούμε. Συνεχίζουν όπως τα ξέραμε, με μόνο μία γκέλα. Η έξοδος στην Κρίσταλ Πάλας, άμα θέλει ο Ζωζέ να το καθαρίσει το πρωτάθλημα, είναι από τα παιχνίδια που πρέπει να πάρει. Βλέπεις κάποιο άλλο μάτς να είναι πιο. Μα δεν νομίζω, είναι δύσκολο το μάτς με την Κρίσταλ Πάλας. Δεν είναι τόσο εύκολο τουλάχιστον όσο νομίζουν οι περισσότεροι. Mm-hmm. Το Γόρνοκ έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και φέτος. Αλλά εντάξει, νομίζω η Τσέλσι είναι φέτος το όχι το νούμερο 1. Έβαλε το και 200 και με την Ισπανία. Ναι, ξεκινάει σιγά σιγά. Νομίζω ότι η Liverpool με την QPR κάποια στιγμή θα πρέπει να ξεμπλοκάρει και η Liverpool. Σημαίνει χειρότερες άμυνες στην QPR, άμα δεν κερδίσει και αυτούς. Νομίζω ναι, ότι η κατάσταση στην QPR είναι από κακό στο χειρότερο. Θα επιλέξεις εσύ και το επόμενο. Πες. Θα επιλέξω το επόμενο πρωτάθλημα. Ναι. Πάμε στην Ιταλία. Πάμε Ιταλία, όπου εκεί πέρα είναι τεράστιο παιχνίδι, έτσι. Κυριακή βράδυ, Ιντερ Νάπολη. Όλοι στηρίζουν Ματσάρι, όλοι στηρίζουν Μπενίτεθ. Ο Ματσάρι μου φαίνεται πιο πολύ με την πλάτη στον τοίχο. Έχει ξεκινήσει μια τεράστια γκρίνια για την κρίση στην Ίντερ. Ξαφνικά αυτό, έτσι. Αν και μια χαρά πήγαινε, κλασικά με την 7η Σασουόλο. Μετά. Τις πρώτες αγωνιστικές έβγαζε και μια πιο μεγάλη σοβαρότητα στην άμυνα. Έπειθε τρομερά, δηλαδή πιστεύω ότι το πέρασμα έγινε κάπως απότομα. Δηλαδή να φάει 4 και 3. Έφαγε 4 από την Κάλιαρη εντός, 3 από την Φιωρεντίνα εκτός. Ξαφνικά ήρθαν τα πάνω κάτω. Γι' αυτό εντυπωσιάστηκαν. Το χέρι δεν θα γίνει ποτέ καλά. Γι' αυτό εντυπωσιάστηκαν όλοι με την εικόνα της Ίντερ. Εγώ θα έλεγα πάντως ότι αν μου έλεγε να ποντάρω, θα έλεγα ότι είναι πιο πιθανό το πάρει για το παιχνίδι. Δηλαδή η κατάσταση στην Νάπολη δεν με πείθει καθόλου κατά κάποιο τρόπο. Δεν γίνεται να έχει κάνει αυτό το πράγμα, να πηγαίνει τόσο χάλι η ομάδα και να βγαίνει ο Ντε Λαουρέντις και να στηρίζει τον Μπενίτεθ αυτό. Όχι ακριβώς χάλι, απλά είναι ο προπονητής ο οποίος είναι σαν να μην χαλιέται. Δεν παίρνει αποτέλεσμα τη ομάδα του, δεν χαλιέται. Όλα πάνε καλά, όλα μια χαρά. Ακόμα και τώρα να χάσει, πιστεύω ότι όλα θα είναι μια χαρά και πάλι. Πάμε στην Γαλλία γιατί έχουμε Παρασκευή βράδυ μάτς για την Παρί. Μια από όταν διακοπή τώρα δεν είχαμε τίποτα να πούμε τις εθνικές, όλος ο γαλλικός τύπος ασχολήθηκε με την κρίση στην Παρί. Το France Football είχε δυσέλιδο αφιέρωμα για την κρίση στην Παρί. Η ΕΚΙΠ έγραφε, θυμόταν τη μία της κρίσης της Παρί, την άλλη έγραφε τους λόγους της φετινής κρίσης της Παρί. Το μάτς δεν είναι καθόλου εύκολο, είναι με τη Λανς. Ο Μπλαν πριν το μάτς τα ρίξε στον αγωνιστικό χώρο, δεν είναι καλός. Να πούμε ότι η Λανς δεν παίζει στο Φέλιξ Μπολάρ στη φυσική της έδρα. Γίνονται έργα για το Euro 2016, παίζει στο Αμιέν, ένα μικρό γήπεδο. Πάρα πολλές υποψίες για την Παρί, χωρίς νίκη εκτός έδρας ακόμα στη σεζόν. Πολλές αβαλίες. Και να πούμε ότι είναι εκτός ο Νταβίτ Λουίς, εκτός ο Μαρκίνιος, εκτός και ο Τιάγκο Σίλβα που έμεινε την τελευταία στιγμή. Προπονήθηκε κανονικά την Τετάρτη, προπονήθηκε κανονικά την Πέμπτη, τελικά δεν θα παίξει. Επίσημα βγήκε η αποστολή και είναι. Επίσημα βγήκε η αποστολή, είναι εκτός. Που σημαίνει ότι μένει μόνος ο Μανά Καμαρά. Καμαρά, ναι. Και κανένας άλλος. Το κλείνεις. Τέλος, κλείνουμε με Γερμανία. Δεν υπάρχει το μεγάλο ματς. Υπάρχουν μόνο το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, μάλλον συγκεντρώνουν οι δύο ομάδες και τα του Ρουρ. Ντόρτμουντ που παίζει στην Κολονία και η Σάλκε που υποδέχεται τη Χέρτα. Ο Κλόπ είπε μετά την ήττα από το Αμβούργο ότι αυτό είναι το χαμηλότερο σημείο της σεζόν και από εδώ ξεκινάει η σεζόν. Το επανέλαβε ξανά. Το διάστημα με τις εθνικές έγινε καλό στον Καγκάφα. Πήρε ανάσες, λογικά θα ξεκινήσει. Νομίζω ότι ο Κλόπ θα πάει με έναν επιθετικό. Σκληροτράχει η ομάδα η Κολονία. Ο προπονητής Στέγκερ είπε ότι είναι πολύ πιθανότερο να πάρουμε αποτέλεσμα από την Ντόρτμουντ παρά από την Μπάγκερν. Αισιόδοξοι και οι δύο. Εγώ δεν είμαι τόσο αισιόδοξος για την Ντόρτμουντ. Δύσκολο το παιχνίδι πάρα πολύ.
Γιατί έχει εκβρεθεί από πολύ νωρίς, πάρα πολύ πίσω στη βαθμολογία, όλα θα παίξουν κάποιο ρόλο. Στην επίθεση δεν μπορεί να βρει, δεν μπορεί να βρουν λύση ο Immobile ή ο Ramos. Το χειρότερο λίγα πράγματα. Η διεκδοχή Κλοπ. 7 βαθμοί σε 7 μάτς. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πάμε στη Σάλκη, ο Ρομπέρτο Ντι Ματέο κάνει την μπούτο στον πάγκο. Πάρα πολύ τραυματίες και η Σάλκη, πολλοί παίχτες εκτός. Παίζει με τη Χέρτα εντός, οπότε αυτό είναι ένα μεγάλο συν. Είπες ότι θα κλείσουμε, αλλά να πούμε και λίγο για την Ατλέτικο. Α, ναι, ναι, ξεχάσαμε την Ατλέτικο. Ωραία. Η Ατλέτικο λοιπόν περιμένει να επιστρέψει στην έδρα της μετά από την ήττα 3-1 από την Βαλένθια πριν τη διακοπή. Μία έδρα η οποία είναι παραδοσιακά τα τελευταία χρόνια μας έχει δείξει ότι είναι τρελό άντρο, είναι το όπλο της. Έχει να χάσει από το Μάιο του 2013 εντός έδρας από την Μπαρσελόνα. Παίζει με μια Σπανιόλ η οποία φέτος έχει ξεκινήσει σχετικά καλά, μπορούμε να πούμε. Μου έρχεται σαν ομάδα του Χίλια Σπανιόλ, όπως τη βλέπω. Έχει 4 σοπαλίες. Έχει. Εντάξει, είναι δύσκολα τα πράγματα. Τώρα η Ατλέτικο θα προσπαθήσει να τα βάλει τα πράγματα στη θέση της. Είχε χρόνο να προετοιμαστεί. Τι μου είπε ο Σιμεώνε, που σήμερα του έτρεξε. Του έτρεξε στην προπόνηση, δεν έδειξαν όρεξη. Θα δούμε, δεν ξέρω, είναι λίγο μυστήρια για την Ατλέτικο ακόμα, τουλάχιστον γιατί κυρίως γιατί ο Μάντζουκιτς δεν έχει μπει εκεί που πρέπει στον Ντιέγο Κώστα. Δεν γίνεται να μπει, λέω, ταχύτητα πιστεύει. Καμία σχέση. Δεν γίνεται. Σχέση. Δεν μπορεί να παίξει κόντρα με τον Μάντζουκιτς. Καμία σχέση. Οπότε μέχρι να μπει ο Μάντζουκιτς τελείως στην ομάδα, τα στημένα είναι πρώτο μέλημα, εκεί χτυπάει η Ατλέτικο. Την Ισπανία δεν την έχω τόσο καλή στημένα. Είναι αυτή τη στιγμή στο μείον 4 από το. Ναι, εντάξει, πάρα πολύ νωρίς βέβαια. Είναι πολύ νωρίς και. Θα δούμε, ναι. Εντάξει, λίγες πιθανότητες πιστεύω. Κυριακή μεσημέρι, νομίζω ότι η Ατλέτικο θα το πάρει. Εντάξει, λογικά. Ναι.